Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Luigi Mansion 2, αυτή τη μάχη στο σπιτάκι κάτω από την τρίτη αποστολή. Οκ, είστε έτοιμοι? Και άμα παρατηρήσετε, στο προηγούμενο μου βίντεο είχα κάνει με το θείο μου και την αδερφή μου περιπέτειες στο χωριό από πέρσι και είναι αυτό το πρώτο βίντεο φέτος που κάνω και ξεκινάμε έτσι χαλαρά. Και άμα σας άρεσε κάντε like και subscribe να δείτε άμα θα ξεφύγουμε από τον καταραμένο ή άμα θα μας πιάσει και θα μας σκοτώσει. Και άμα είστε έτοιμοι να ξεκινήσετε κάντε ένα like και ένα subscribe και γράψτε στα σχόλια να κάνουμε part 2 και να δείξουμε και τι εξερευνήσεις κάνουμε στο βολινικό κάμπο. Είστε έτοιμοι? Πάμε! Εντάξει, δεν μας νοιάζει, πατάμε κατευθείαν skip. Πατάμε skip κατευθείαν. Πατάμε και εδώ skip, δεν χρειάζεται. Πολύ βαρετό, δεν υπάρχει skip δυστυχώς εδώ πέρα. Άμα σε αγγίξουν αυτά τα μπλε θα πεθάνουμε. Εδώ απλά το τρένο θέλετε να πατήσουμε skip ή όχι, γιατί θα προχωρήσει και θα σκάσει τα μπαλόνια. Αλλά ας το αφήσουμε. Τα μπαλόνια είναι τέρμα δεξιά και το τρένο όταν ξεκινάει το παιχνίδι είναι αριστερά. Για κάποιο λόγο. Κανένα που κούρσες όπως είναι. Όπα, τι στο καλό. Είστε έτοιμοι να τον νικήσουμε, γιατί εγώ που έχω προσπαθήσει 1.000.000 φορές δεν μπορώ. Πατάμε skip, είναι βαρετό, απλά μιλάει. Άμα σκουμπίσει χάνουμε 10 ζωή από εκείνο. Όχι. Γιατί στο τρένο έπρεπε να κοπανίσει καταραμένο. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι, σαν τη φιώνω. Νουμπακί. Είσαι από πίσω μου, Όχι. Ωραία, απλά το γυρνάμε την πλάτη και αποφεύγουμε. Για να... Εδώ το... Yes. Ναι ρε φίλα, το πέτυχα. Πολλά μικρά φαντάσματα. Αυτό μου έλειπε. Αυτό μου έλειπε ρε φίλε. Πολλά φαντάσματα. Αυτό μου έλειπε μόνο. Αν θέλετε να κάνουμε βίντεο που τα κάνω όλα τα parts και περνάω όλα τα τέρατα και όλα τις δοκιμασίες, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι. Και είναι και σημαντικό το subscribe. Ελάτε, πάμε. Όχι, φτύσου. Καταραμένο. Θα σε σκίσω. Τι, πώς. Ρε φίλε, δεν γίνεται, το πιάσει τη γλώσσα και ξέφυγε. Αυτό δεν γίνεται, είναι άδικο και... Μου έρχεται να βρίσω, αλλά κρατιέμαι. Τις προηγούμενες πίστες μην νομίζετε με βρυσίδια τις πέρασα. Τι! Πατάω το α, ενώ μου αφήνει να πατήσει το α και το φλαμμένο το φάσμα δεν κοιτάει να... Ωραία, το βλέπετε ξεκάθαρο ότι είναι πράσινο και λέει α. Ωραία, έχω σχέδιο. 2-2 κάθε φορά, ωραία. 2 εξαφανίζονται και τώρα παίρνω τις καρδούλες. Ωραία, έχω 100 ζωή. 2-2 ή 3-3, δεν ξέρω πώς θα το πάμε, αλλά θα τα πετάμε εκεί μέσα. Ωραία. Μου επιτύχει. Ωραία, θα το βάλουμε. Ωραία. Ωραία, τώρα μην αρχώνουν στα φαντάσματα που έχουμε πετάξει εκεί μέσα, εδώ μέσα. Δεν εξαφανίζονται, εξακολουθούν να είναι εκεί μέσα. Οπότε έτσι μπορούμε να νικήσουμε άνετα αυτή την πίστα και να σώσουμε το Super Mario. Αυτό μην νομίζετε ότι είναι το πρώτο και ότι δεν έχω περάσει οι άλλες πίστες, σιγά είναι εύκολο. Αυτό το σπιτάκι είναι το τελευταίο και αυτή είναι η προ-τελευταία μάχη, γιατί έχει άλλες 3 μετά. Με κάτι υπότες και αυτά που έχω δει από το ίντερνετ και μου το έχουν πει και οι φίλοι μου που παίζουν αυτό το παιχνίδι συνέχεια και το λατρεύουνε. Ωραία. Δεν θα μας πετύχει.
Ωραία, από ό,τι φαίνεται 3-3 θα το βγάλουμε τα φαντάσματα. Ωραία. Όχι. Δεν θα με πετύχει. Ωραία, περιμένουμε, ωραία. Εγώ τις προηγούμενες φορές δεν μπορούσα να την νικήσω και τώρα στο βίντεο μπορώ. Πώς γίνεται αυτό? Και έχω και 100 ζωή. 80 μπερδεύτηκα, αλλά και πάλι 100. Θα πάρω. Έλα, χτύπα. Ναι, όχι. Στο τσάκ ήταν, αλλά. Δεν πειράζει. Και. Ναι, ρε φίλε. Άλλα λίγα φαντάσματα. Παίρνουμε τις καρδούλες. Αλλά λίγα είναι. Έλα, μην απογοητεύσεις, σε παρακαλώ. Άλλα λίγα, μόνο λίγα είναι. Σε παρακαλώ να νικήσω. Πραγματικά δεν θα φταίω εγώ να βρίσω, άμα χάσω. Άλλα 3 μου έχουν μείνει. Που τα οποία δεν μπορώ να τα βάλω. Είναι hard να τα βάλω, δεν μπορώ. Με τους στόχους, ειδικά όταν κινείται το παλιό τρένο. Θα το βρίζα, αλλά τέλος πάντων. Αλλά τέλος πάντων, είστε παιδιά ακόμα. Είστε παιδιά και δεν κάνουν να ακούτε βρυσίδια. Άρα δεν. Θα το έλεγα τη λέξη από κάπα ο μικρόν, αλλά όχι. Δεν. Τώρα εσείς που το βλέπετε, το θεωρείτε εύκολο, αλλά άμα το παίξετε, δεν είναι εύκολο να το περάσετε. Και εγώ, αυτή είναι η χιλιοστή φορά που προσπαθώ. Μόλις τελειώσει θα είναι η χιλιοστή μία φορά. Όχι, στο τρένο πρέπει να κοπανίσεις. Μακάρι να έχει κοπανίσει εδώ πέρα στη μύτη, θα είχε φάσει. Έλα, άλλη μία. Και τώρα. Yay! Άλλα 3 φαντασματάκια. Ωραία. Όχι, εντάξει, τέλος πάντων. Πήραμε το. Ωραία. Πρέπει να συγκεντρωθούμε τώρα, γιατί δεν είναι και εύκολος αυτός ο στόχος, γιατί το τρένο πάει πιο γρήγορα από πριν. Οπότε. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται. Εδώ κοπανάει εδώ, στη μύτη. Ναι, όχι, ρε φίλε. Τώρα θα σε κοπανίσω εγώ στη μύτη για εκδίκηση που δεν κοπάνισε στη μύτη. Και το κακό είναι ότι πηγαίνει πιο γρήγορα τώρα. Και το καλό είναι ότι κάθε φορά. Περιμένω. Όχι. Yes, άλλα 2! Yo, man! Πάμε λίγο! Άμα δεν είμαι pro player, αλλά τέλος πάντων δεν πειράζει. Ωραία, τώρα θα σε πετύχω 100% στη μύτη για να πάρω τις ζωές. Όχι, καταραμένο! Κατάρω την καντεμιά μου μέσα. Όχι. Δεν χτύπαμε, είναι. Yes. Boom. Όχι. Δεν τον έχω κάπου όλοι να σε πετάξω, sorry κιόλας, το είχα ζωή. Μόνος και επιτυχάνεις. Δεν θα μου το χαλάσεις τώρα που είμαι τόσο κοντά στον τερματισμό. Είμαι τόσο κοντά, είναι τελευταίο σπιτάκι και εσύ δεν θα μου το χαλάσεις. Guys, μέχρι να το χτυπήσει το τρένο σας έχω ένα challenge. Μπορείτε να κάνετε άραγε like και subscribe σε 3 δεύτερα. Μετράω 3, 2, 1. Άμα έκανες είσαι μάγκας. Όχι.
Έλεος. Δεν είμαι. Μείνε λίγο. Μείνε. Έλα! Πατάω το α και δεν ξεκολλάει. Να το πέθανα ρε φίλε. Κάντε μια μου μέσα.